Και τώρα εγώ ρωτά. Τι κάνω τώρα? Τι να κάνεις? Εάν το έχεις κάνει, πήγαινε να παραδοθείς. Εάν δεν το έχεις κάνει, ζήτω οπωσδήποτε βοήθεια από ψυχολόγο. Οπωσδήποτε. Σχεδόν στα χέρια σου πεθάνανε. Δηλαδή και το πρώτο το παιδάκι το 21 εσύ ήσουν στο σπίτι μαζί του. Mm. Και στο δικό σου το παιδί το πρώτο εσύ ήσουν. Και τον Παναγιωτάκη εσύ τον κρατούσες. Το άλλο το τρίτο ήταν στο νοσοκομείο. Αλλά αυτά τα παιδιά στα χέρια σου ήταν. Ήσουν εσύ και εκείνα μέσα στο σπίτι. Να. Άμα πεθάνει δηλαδή αύριο ένα παιδί, τι θα πούνε πάλι, εγώ φταίω? Βγήκε σήμερα και είπε, γιατί γελάω, γιατί κάνω. Το να γελάς δεν είναι κακό, ξέρω. Το τι κρατάω μέσα μου όμως το ξέρω εγώ, δεν το ξέρει κανένας. Πώς θα το βιώσουμε, πολύ χάλια. Αυτό το πράγμα δεν μπορείς να το εξηγήσεις, το πώς νιώθεις, το πώς το βιώνεις. Είναι πολύ δύσκολο. Η ιστορία που έχω να σας πω είναι μια παλιά ιστορία. Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είμαι η Θέκλα Πετρίδου και σας καλωσορίζω στο ψυχοεκπαιδευτικό μας κανάλι στο YouTube. Το βίντεο που θα παρακολουθήσουμε τώρα είναι ένα βίντεο στο οποίο θα δούμε την Ειρήνη από την Αμαλιάδα, την Ειρήνη Μουρτζούκου, η οποία εμφανίστηκε στην εκπομπή των ειδήσεων στο Live News στο Mega, την εκπομπή του κυρίου Ευαγγελάτου, την Παρασκευή που μας πέρασε, μαζί με τη γιαγιά του τελευταίου παιδιού που πέθανε, του Παναγιωτάκη. Έχω διαβάσει στα σχόλια στο κανάλι μας που αναφέρεστε κι εσείς στον προβληματισμό που έχετε για το για ποιο λόγο η κυρία αυτή υποστηρίζει την Ειρήνη και παρελάβει μαζί της σε διάφορα τηλεοπτικά πλατό δίνοντας συνεντεύξεις. Θα παρακολουθήσουμε μαζί μέρος αυτής της συνέντευξης και θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε και να δούμε λίγο τη δυναμική. Και έχω να σας πω και μια ιστορία. Και αυτά τα δύο πρόσωπα, ο τρόπος με τον οποίο μιλάνε, ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν, μου θύμισαν αυτή την ιστορία, χωρίς να σημαίνει ότι εκείνη η ιστορία είναι η ίδια με αυτή. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν τι είπαν στον κύριο Ευαγγελάτο την Παρασκευή 25 Οκτωβρίου 2024. Από τις ειδήσεις είναι το βίντεο. Η Ειρήνη Μουρτζούκου και είναι και η κυρία Φωτεινή. Κυρία Φωτεινή Γιακοπούλου, που είναι η γιαγιά του Παναγιωτάκη. Είναι η γιαγιά του τελευταίου παιδιού που έφυγε από τη ζωή στις 5 Αυγούστου. Και θέλω να σας πω ότι ήταν επιθυμία και της κυρίας Φωτεινής και της Ειρήνης να είναι μαζί σε αυτή τη συνέντευξη, επιθυμία που αυτονοήτως σεβαστήκαμε. Το τονίζει εδώ ο κύριος Ευαγγελάτος ότι ήταν επιθυμία και της Ειρήνης και της γιαγιάς του παιδιού να παραστούν μαζί στην εκπομπή, επιθυμία που λέει ότι τις σεβάστηκαν. Άρα αυτές οι δύο γυναίκες, η γιαγιά του Παναγιωτάκη, μαζί δίνουν συνέντευξη εδώ στην εκπομπή του κυρίου Ευαγγελάτου την Παρασκευή 25 Οκτωβρίου 2024 και μαζί έδωσαν και την προηγούμενη μέρα, την 5η 24 Οκτωβρίου 2024, συνέντευξη ζωντανά στην εκπομπή του κυρίου Κουσουλού. Εμένα προσωπικά μου φαίνεται πολύ περίεργο το γεγονός ότι την κοπέλα αυτή τη συνοδεύει η γιαγιά του παιδιού, το οποίο παιδί έφυγε από τη ζωή τον Αύγουστο, και έτσι ξεκίνησε όλη αυτή η συζήτηση για το γιατί τουλάχιστον 4 παιδιά γνωρίζουμε ότι πέθαναν παρουσία της κοπέλας αυτής. Πάμε να δούμε τι λένε. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Ειρήνη, να ξεκινήσουμε, μιας και είναι και η κυρία Φωτεινή εδώ. Από αυτό που έγινε τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο μεταφέρεται το Παναγιωτάκη στο νοσοκομείο. Υπάρχει μια διαμάχη. Εσύ και η μητέρα του παιδιού λέτε ότι το παιδί όταν έφτασε ήταν ζωντανό. Οι γιατροί λένε ότι ήταν νεκρό. Θέλεις να μας πεις τι έγινε? Ψέματα είναι. Μπαίνει κατευθείαν στο ψητό, είναι ειδήσεις, δεν έχουν και πολύ χρόνο στις ειδήσεις, και τη ρωτάει τι έγινε. Εσύ και η μητέρα του παιδιού λέτε ότι πήρατε το παιδί στο νοσοκομείο ζωντανό, οι γιατροί λένε ότι πήρατε το παιδί στο νοσοκομείο νεκρό. Λέει κατευθείαν ψέματα είναι. Έχω φροντίσει αυτή τη φορά η δική μου η φάτσα, η κάμερα η δικιά μου, να μην κρύβει το πρόσωπο της κοπέλας για να βλέπουμε και τις εκφράσεις της.
Δηλαδή, πώς γίνεται ένας άνθρωπος από τη στιγμή που είναι νεκρός με κάνει μετό? Πότε έκανε μετό το παιδάκι? Απαντάμε ερώτηση. Δεν απαντάμε κατάφαση. Εγώ προσωπικά δεν είμαι ιατρός, δεν είμαι ιατροδικαστής, δεν μπορώ να γνωρίζω αν ένα παιδί μπορεί μετά που έχει πεθάνει να βγάλει από το στόμα του κάποια υγρά. Δεν μπορώ να γνωρίζω. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον ότι απαντάει με ερώτηση στην ερώτηση του παρουσιαστή. Όταν οι άνθρωποι θέλουν να αποφύγουν να πούν τα γεγονότα όπως έγιναν, αποφεύγουν να απαντήσουν με ερωτήσεις. Μία περίπτωση. Γιατί πολύ συχνά μπορεί να ρωτάμε κάτι πολύ ξεκάθαρο κάποιον και να μην θέλει να μας πει ψέματα και αντί να μας απαντήσει σε αυτό που το ρωτάμε, να απαντά πίσω με ερώτηση. Πότε έκανε μετό το παιδάκι? Και στο σπίτι και στο νοσοκομείο. Όταν φτάσατε στο νοσοκομείο, δηλαδή ενώ το παιδί ήταν μέσα στο νοσοκομείο, έκανε μετό? Μπράβο. Επειδή κάτι καταλάβαμε από αυτό που είπε ο δικηγόρος της συγκατοίκου σου, έχετε κάποιο εύρημα, κάποιο πανάκι, κάτι δηλαδή? Μπράβο, ναι, και θα το δείξουμε τις επόμενες μέρες. Τι είναι αυτό? Δεν μπορώ να σας πω. Ναι, εντάξει. Υπάρχει κάτι, ένα νεύρισμα το οποίο αποδεικνύει ότι πάντως ούτε εγώ είμαι η αιτία. Ότι και ότι το είμαι αθώα γενικά, γιατί έχουν βγει πολλά. Και ότι το παιδί ήταν ζωντανό. Γιατί δεν γίνεται όταν είναι νεκρός ο άνθρωπος, πεθαμένος, πώς να το εξηγήσουμε, να κάνει με το. Σε αυτό μπορείτε να μου απαντήσετε κι εσείς. Ναι, γιατροί είναι να απαντήσουν, γιατί κανένας μας δεν έχει την ιατρική Πράγμα. Γνώση. Πιθανολογώ όμως ότι ένας άνθρωπος, ένα μωράκι που είναι νεκρό, ναι, δεν μπορεί να κάνει εμετό. Δεν ξέρω αν σημαίνει κάτι άλλο. Ειρήνη, πώς αισθάνεσαι σήμερα? Γίνεται όλη αυτή η κουβέντα. Θέλω να πω το εξής. Η πρόθεσή μου δεν είναι να κάτσω απέναντι στην Ειρήνη και να έρθω να της κάνω ανάκριση. Να. Το ξεκαθάρισα και στην ίδια. Έχει μιλήσει πολύ, έχει πει πάρα πολλά. Έχει περιγράψει με λεπτομέρεια όλα όσα έχω. Έχει μιλήσει πάρα πολύ και μάλιστα έχει μιλήσει μπροστά σε κάμερες, δημοσίως, στοιχεία τα οποία παραμένουν και ως τεκμήρια σε περίπτωση που προσαχθεί στο δικαστήριο. Με ρωτήσατε πολύ γιατί το κάνει αυτό το πράγμα, γιατί μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα, γιατί ενώ βρίσκεται στο στόχαστρο. Δεν ξέρω αν βρίσκεται στο στόχαστρο ερευνών, βρίσκεται σίγουρα στο στόχαστρο δημοσίων συζητήσεων σε σχέση με το ζήτημα. Μετά ιδιαιτέρως που το, για να πούμε και ποιος το ξεκίνησε, ποιος ανέδειξε το θέμα μετά από την προηγούμενη εβδομάδα η κυρία Νικολούλη στην 30η πρεμιέρα της εκπομπής της ανέδειξε το ζήτημα. Βρίσκεται στο στόχαστρο γιατί πήγε να μιλήσει σε εκπομπές. Εικάζω, πιθανολογώ, ότι είναι ένα πρόσωπο το οποίο από τη μια δεν έχει καθαρή αντίληψη των συνεπειών των πράξεων της, τουλάχιστον των πράξεων που κάνει τώρα, που πηγαίνει στις εκπομπές, που μιλάει, που γελάει κάποιες φορές, που έχει ένα ύφος μερικές φορές το οποίο είναι εντελώς ατέριαστο με τα λεγόμενα της κάποιες φορές. Κάποιες φορές το ύφος της ταιριάζει με τα λεγόμενα της. Και το γεγονός ότι εκτίθεται τόσο πολύ δημοσίως. Αυτό ίσως έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν αντιλαμβάνεται ότι βάζει τον εαυτό της σε μεγαλύτερο κίνδυνο σε περίπτωση που είναι όντως υπέτη για τους θανάτους των παιδιών να αποκαλυφθεί. Μπορεί όμως να υπάρχει και ένα στοιχείο στην κοπέλα αυτή, ένα στοιχείο μεγάλης ανάγκης για να πάρει προσοχή από τον κόσμο, να πάρει το χρόνο της στην οθόνη, να είναι ο κύριος χαρακτήρας μιας υπόθεσης. Υπάρχει ένας όρος που ονομάζεται main character syndrome, το σύνδρομο του βασικού χαρακτήρα, και χρησιμοποιείται συνήθως για να περιγράψει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι στο διαδίκτυο δημιουργούν γύρω τους ένα ολόκληρο σούσουρο, μια ολόκληρη συζήτηση, φτιάχνουν βίντεο στα οποία προβάλλουν τον εαυτό τους χωρίς να αντιλαμβάνονται ότι δεν υπάρχει και κάτι ιδιαίτερο να προβληθεί. Μου είχε κάνει εντύπωση αυτός ο όρος και τον είχα ακούσει πρώτη φορά
όταν έγινε cancel παγκοσμίως στο παγκόσμιο YouTube, ένας Κύπριος YouTuber ο οποίος τώρα έχει καταφέρει να εκλεγεί και ευρωβουλευτής, όταν είχε κάνει κάποια πολύ αμφισβητούμενα βίντεο στα οποία ενδοξοποιούσε παρανομίες. Και είδα μια σωρία βίντεο από Αμερικανούς YouTubers και YouTubers από το παγκόσμιο στερέωμα, οι οποίοι έλεγαν ότι αυτός ο άνθρωπος έχει το σύνδρομο του κύριου χαρακτήρα, main character syndrome. Ότι δηλαδή προβάλλει τον εαυτό του, προβάλλει τις πράξεις του χωρίς να αντιλαμβάνεται ότι η προσοχή που λαμβάνει η παροδική δεν θα είναι για τον ίδιο χρήσιμη. Φυσικά ο συγκεκριμένος YouTuber είναι και ευρωβουλευτής αυτή τη στιγμή, κάτι το οποίο αντανακλά νομίζω και την κρίση του μέσου ψηφοφόρου, χωρίς να σημαίνει ότι υπήρχαν άλλες εναλλακτικές οι οποίες να ήταν και καλύτερες, δεν γνωρίζω. Εγώ προσωπικά δεν έχω ψηφίσει στις πρόσφατες ευρωεκλογές γιατί δεν ήμουν στην Κύπρο και δεν το έχω ψάξει το ζήτημα. Φαίνεται ότι προς το παρόν δεν έχει πάθει κάποια βλάβη, αλλά η συγκεκριμένη κοπέλα που εντελώς έτσι συμπτωματικά έχουν την ίδια ηλικία και ο ευρωβουλευτής και η κοπέλα αυτή, η συγκεκριμένη κοπέλα πιθανολογώ ότι θα πάθει βλάβη από αυτά που λέει και ότι δίνει υλικό για να την παρατηρήσουμε όχι μόνο εμείς οι οποίοι είμαστε οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας που τρομάζουμε μπροστά στην πιθανότητα η κοπέλα αυτή να είναι υπεύθυνη για τους θανάτους των Βρεφών, ούτε όσοι παρακολουθούν από την κλειδαρότρυπα, γιατί στο δικό μας το κανάλι δεν παρακολουθούμε από την κλειδαρότρυπα, παρακολουθούμε από την οθόνη. Ναι, δηλαδή σχολιάζουμε και προσπαθούμε να κατανοήσουμε πράγματα τα οποία έχουν ειδωθεί πολλάκις δημοσίως, είναι το θέμα των ημέρων, και προσπαθούμε να βγάλουμε ψυχοεκπαιδευτικά μαθήματα και ψυχοεκπαιδευτικά μηνύματα μέσα από αυτή την προσπάθεια κατανόησης αυτών των συμπεριφορών. Είναι έτσι επικίνδυνο για την ίδια ότι εκτίθεται τόσο πολύ τηλεοπτικά, είναι όμως χρήσιμο για όσους προσπαθούν να καταλάβουν πώς ένας άνθρωπος λειτουργεί όταν καλείται να δώσει απαντήσεις σε ερωτήματα που δεν θέλει να δώσει τις απαντήσεις, θέλει να δώσει διαφορετικές απαντήσεις ίσως. Τώρα, υπάρχει και μια ιστριονικότητα. Ιστριονικότητα, το έχουμε εξηγήσει στο κανάλι, είναι ένας όρος ο οποίος προέρχεται από τον όρο ιστριονική διαταραχή προσωπικότητας. Πρόκειται για μια διαταραχή προσωπικότητας που κατατάσσεται στο β' πλέγμα διαταραχών προσωπικότητας και με απλά λόγια η ιστριονικότητα είναι όταν κάποιος απολαμβάνει να γίνεται αντικείμενο ίκτου, αντικείμενο προσοχής για προβλήματα που έχει ή για δύσκολα πράγματα τα οποία βιώνει ή τα οποία περιγράφει πως βιώνει και ούτω καθεξής. Βλέπω μια ιστριονικότητα στην κοπέλα αυτή, δηλαδή απολαμβάνει να περιγράφει τα προβλήματά της και στη δημόσια σφαίρα, και σίγουρα υπάρχει και το στοιχείο της ναρκισσιστικής τροφοδοσίας ή αλλιώς ναρκισσιστικής παροχής. Οι άνθρωποι με έναν αντιωματικό στυλ προσωπικότητας, με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας, που νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι η κοπέλα αυτή έχει έναν αντιωματικό στυλ προσωπικότητας, δηλαδή είναι διάγνωση αυτή, είναι μια παρατήρηση του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί, η έλλειψη ενσυναίσθησης, η έλλειψη επίδειξη συναισθήματος και ενσυναίσθησης, ξαναλέω, του συναισθήματος της ενσυναίσθησης. Η ενσυναίσθηση είναι ένα δευτερογενές συναίσθημα, είναι μια συναισθηματική δεξιότητα την οποία οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας επιλέγουν να μην αναπτύσσουν. Γνωστικά μπορούν να καταλάβουν τι συνέπειες θα έχουν τα λόγια τους, οι πράξεις τους, οι συμπεριφορές τους, όμως συναισθηματικά επιλέγουν να μην γνιάζονται για το πώς βιώνουν οι άλλοι τη δικιά τους συμπεριφορά. Έχουν μεγάλη έγνοια για το όνομά τους, για την ναρκισσιστική τους εικόνα, κάτι που ονομάζεται ναρκισσιστική στεροφημία, δηλαδή να λένε για αυτούς τα καλύτερα λόγια μετά που θα κάνουν κάτι, μετά που θα παρουσιαστούν κάπου. Ίσως και γι' αυτό παρουσιάζεται στην τηλεόραση. Όλα αυτά φυσικά είναι εικασίες. Θέλω να τονίσω ότι δεν κάνω διάγνωση στην κοπέλα ότι έχει ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, γιατί ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας είναι μια διαταραχή στο β' πλέγμα, η οποία χρειάζεται
πολλές συνεδρίες με έναν ψυχολόγο που να είναι εξειδικευμένος στα τεστ προσωπικότητας, στα ψυχομετρικά τεστ και να μπορεί να βγάλει αυτή τη διάγνωση. Όμως τον τύπο ναρκισιστικής προσωπικότητας, τον ναρκισιστικό χαρακτήρα, θέλετε να το πούμε με απλά λόγια, μπορούμε να το διακρίνουμε όλοι μας. Και βασικά χαρακτηριστικά του ναρκισιστικού προσώπου, του ανθρώπου με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας, είναι η έλλειψη ενσυναίσθησης, ο εγωκεντρισμός, το γεγονός ότι χρησιμοποιεί τους άλλους ανθρώπους ως μέσα για να εκτονώνεται, ως μέσα για να εκδραματίζει το δικό του εσωτερικό αρνητικό συναίσθημα, το οποίο δεν θέλει να διαχειριστεί. Οι ναρκισιστές είναι κατεξοχήν πνευματικά και ηθικά τεμπέληδες της κοινωνίας, οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι θέλουν να έχουν μόνο δικαιώματα αλλά δεν αναλαμβάνουν την ευθύνη για τις πράξεις τους και δεν θέλουν να αναλαμβάνουν και υποχρεώσεις. Πάμε να δούμε τι λέει στη συνέχεια. Συμβεί. Θέλω να κάνουμε μια κουβέντα λίγο διαφορετική, να μην αρχίσουμε να λέμε τι έγινε τότε και τι έγινε τότε. Θα ζητήσω διευκρινήσεις, αλλά δεν είναι αυτός ο στόχος της κουβέντας. Πώς αισθάνεσαι σήμερα με όλο αυτό που υπάρχει πάνω σου? Άσχημα, μου έχουν φορτώσει ό,τι θάνατο υπάρχει, το έχουν φορτώσει πάνω μου. Πώς αισθάνεσαι σήμερα, της λέει, με όσα συμβαίνουν γύρω σου? Άσχημα, λέει. Αισθάνομαι άσχημα επειδή ό,τι θάνατο υπάρχει τον έχω φορτώσει πάνω μου. Δηλαδή αισθάνεται κυρίως άσχημα επειδή τις έχουν φορτώσει θανάτου σου. Υπενθυμίζω ότι είναι μια κοπέλα η οποία γέννησε δύο παιδιά που και τα δύο πέθανα και ότι σε δύο σπίτια που υπήρχαν βρέφη, όταν αυτή ήταν στο ίδιο δωμάτιο με τα βρέφη, αυτά είναι διαπιστωμένα, εντάξει, αυτά τα βρέφη έχασαν τη ζωή τους κατά από διευκρίνιστες συνθήκες. Όπως έχουμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, οι ιατροδικαστές έχουν εξηγήσει ότι αυτά που καταγράφονται στα πιστοποιητικά θανάτου των παιδιών δεν μας εξηγούν ακριβώς πώς πέθαναν τα παιδιά. Περιγράφουν τα ευρήματα στους πνεύμονες των παιδιών. Δεν είμαι ιατροδικαστής, δεν είναι η δική μου η δουλειά να ξέρω πώς έχει πεθάνει ένα παιδί. Όμως νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει ιατροδικαστής ο οποίος να έχει πει ότι η διάμεση πνευμονίτιδα ή τι άλλες ορισμούς έχουν χρησιμοποιήσει, ότι μας λέει ξεκάθαρα πως έχει πεθάνει ένα παιδί. Δεν νιώθει άσχημα που πέθαναν τα παιδιά της, δεν νιώθει άσχημα που πέθανε το παιδί της κουμπάρας της, δεν νιώθει άσχημα που πέθανε ο Παναγιωτάκης πρόσφατα. Αρχές Αυγούστου πέθανε εκείνο το μωρό που είναι η γιαγιά του δίπλα. Νιώθει άσχημα επειδή της έχουν φορτώσει τους θανάτους. Νοιάζεται για το πώς είναι η ίδια, νοιάζεται για τη δική της κατάσταση και όχι για τους θανάτους αθώων παιδιών πρωτίστως. Το πρώτο πράγμα που λέμε όταν μας ρωτάνε κάτι είναι το πρώτο που έχουμε προτεραιότητα στο μυαλό μας. Πώς νιώθεις σήμερα? Άσχημα, μου έχω φορτώσει θανάτους. Δεν μπορώ να κάνω. Ναι. Να καταλάβω. Και είμαι εδώ να μου πούνε, γιατί εγώ έχω τα μούτρα και βγαίνω. Δεν μπορεί να καταλάβει, λέει, γιατί τις έχω φορτώσει τους θανάτους και είναι εδώ να τις πούνε, έχει πάει στην τηλεόραση, έχει πάει στις ειδήσεις, να τις πούνε γιατί αυτή έχει τα μούτρα και βγαίνει. Τώρα αρχίζει η επίθεση εναντίον αυτών που μιλούν στην τηλεόραση χωρίς να φαίνεται το πρόσωπο τους, γονείς παιδιών που έχουν πεθάνει για παράδειγμα, και οι οποίοι εκφράζουν τις απορίες τους και τους προβληματισμούς τους και την αγωνία τους, μην τυχόν και τα παιδιά τους έφυγαν με τον τρόπο που υποψιαζόμαστε ότι ίσως έφυγαν. Δεν γνωρίζουμε, υποψιαζόμαστε. Βγαίνω με τα μούτρα μου. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Mm-hmm. Δεν κρύβομαι από πουθενά, ούτε κατηγορούμε. Λέει, βγαίνω με τα μούτρα μου, δεν έχω να κρύψω κάτι, δεν κρύβομαι από πουθενά. Όταν κάποιος βγαίνει με τα μούτρα του και παρουσιάζεται κάπου, δεν σημαίνει πως δεν κρύβει κάτι. Μπορεί να κάθεται ο άλλος και να σου λέει για ώρες λόγια, μια σαλάτα λέξεων, word salad λέγεται στα αγγλικά, το να λέμε διάφορα πράγματα και ασύνδετα μεταξύ τους και πράγματα τα οποία δεν είναι ακριβώς απαντήσεις στις ερωτήσεις που μας κάνουν, προκειμένου να δηλώσουμε μια παρουσία και ίσως να αποπροσανατολίσουμε και από του που πάει η συζήτηση ή που πάνε ερωτήσεις. Απαντάμε από προσανατολιστικό τρόπο, δεν απαντάει ξεκάθαρα στην ερώτηση που της κάνει.
Και δίνει έμφαση στο ότι είναι με τα μούτρα της. Όταν είσαι με τα μούτρα σου, δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Δεν θα ξεχάσω την περίπτωση εκείνη. Νομίζω κανείς από εμάς δεν θα την ξεχάσει. Εκείνου του νεαρού, ήταν και αυτός στις αρχές της δεκαετίας των 20, ο οποίος σκότωσε την κοπέλα του και εμφανιζόταν για πολύ καιρό στην εκπομπή της κυρίας Νικολούνη με τα μούτρα του. Και το έπαιζε ότι ήθελε να μάθει και ήθελε να μάθει, ενώ ήταν ο δολοφόνος. Και σε πολλές άλλες περιπτώσεις πολύκροτες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, μετά που η τηλεόραση έγινε ένα κύριο μέσο μετάδοσης πληροφοριών και οι εκπομπές για κατανόηση εγκλημάτων ή ξυχνίαση εγκλημάτων έγιναν πολύ δημοφιλείς, διάφοροι πασίγνωστοι εγκληματίες εμφανίζονταν για πολύ καιρό στην τηλεόραση πρώτου συλληφθούν, δικαστούν και καταδικαστούν. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν κατηγορούμε από πουθενά. Το λέμε συνεχώς, δεν υπάρχει καμία κατηγορία. Μπράβο. Και... δεν κατηγορούμε από πουθενά, λέει. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν απαγγελθεί εναντίον της κατηγορίας, ούτε γνωρίζουμε αν θα απαγγελθούν. Υποθέτουμε μόνο, έτσι όπως πάει η κουβέντα, ότι είναι πολύ πιθανό να απαγγελθούν, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουν απαγγελθεί κατηγορίες. Έχω τα μούτρα όμως να βγαίνω μπροστά σε όλους, με τα μούτρα μου το ξαναλέω, όχι να κρύβομαι, όπως βγαίνουν ορισμένοι με τις κουκούλες, και είμαι εδώ να τους απαντήσω, να μου πούνε και αυτοί τους λόγους, το οποίο γίνεται όλο αυτό. Είναι εδώ να απαντήσει? Όχι, είναι εδώ για να μάθει γιατί γίνεται όλο αυτό. Υπάρχει ένα... Ξέρω και εσείς αν το παρακολουθείτε αυτό, αν μπερδεύεστε. Δεν υπάρχει μια ροή στη σκέψη και στο λόγο της ξεκάθαρη. Και αυτό συμβαίνει συνήθως όταν ο άνθρωπος προσπαθεί να αποκρύψει πληροφορίες και να πει κάτι το οποίο ίσως έχει προβάρει στο μυαλό του, αλλά να μην είναι η αλήθεια του. Όταν μιλάει ένας άνθρωπος από στήθους και όταν μιλάει αυθόρμητα, ο λόγος του έχει ροή. Όταν όμως έχει προγραμματίσει από πριν τι θα πει και τι δεν θα πει, μπορεί ο λόγος του να μην έχει ροή. Ειρήνη, από αυτά τα παιδιά, τα τέσσερα συν το αδερφάκι, το κοριτσάκι. Υπάρχει... Εμένα το μόνο που με νοιάζει, ναι, είναι τα παιδιά μου και ο Παναγιωτάκης. Το μόνο που την νοιάζει, λέει, είναι τα παιδιά της και ο Παναγιωτάκης. Άρα, λέει, δεν την νοιάζει για το αδερφάκι της που πέθανε όταν ήταν 14 χρόνων, ούτε για το παιδί της κουμπάρας της, το οποίο το πρόσεχε αυτή και κατέληξε το παιδί νεκρό. Για τα υπόλοιπα δεν με απασχολεί. Για τα υπόλοιπα παιδιά, λέει, δεν την απασχολεί. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να διαχωρίζει παιδιά? Γιατί το λες αυτό, δηλαδή, το παιδάκι... Όχι, δεν με απασχολεί με την έννοια, ναι, αδερφή μου είναι, έχω μάθει, αλλά δεν έχω κανένα δικαίωμα, έχουν μάνα και πατέρα. Να κοιτάξουν από τι έχουν φύγει τα παιδιά τους. Δεν την ενδιαφέρει, λέει, γιατί έχουν μάνα και πατέρα να κοιτάξουν από τι έχουν φύγει τα παιδιά τους. Είναι αδελφή μου, λέει, έχω μάθει. Τι εννοεί έχω μάθει? Έχω μάθει ότι πέθανε? Δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορούν σε μένα να έρθουν και να φορτώσουν αυτό στο θάνατος. Και όταν εγώ ήμουν σε μικρότερη ηλικία φυσικά. Για την αδερφή της, λέει εδώ πέρα, ότι ήταν σε μικρότερη ηλικία, ήταν 14 χρονών τότε, και λέει δεν μπορούν να έρθουν να μου φορτώσουν εμένα αυτούς τους θανάτους. Για την αδερφή της το καταλαβαίνω, όμως για το παιδί της κουμπάρας της, την απασχολεί ότι η κουμπάρα της, η κοπέλα που έχει ισχυριστεί την προηγούμενη μέρα σε άλλη συνέντευξη τον κύριο Κουσουλό ότι είχαν και ερωτική σχέση, έχει παράπονο ότι στην αρχή που πέθανε το μωρό δεν την αιτιάτω, δεν την έψεγε ότι ίσως έφταιγε αυτή, και ότι τώρα μετά που έμαθε ότι πέθανε κι άλλο μωρό κοπέλας της, φιλενάδας της στα χέρια της, ότι τότε προβληματίστηκε. Συνέδεσε τις τελείες. She connected the dots. Έτσι λέει η ίδια η Κατερίνα, η μητέρα του άλλου του παιδιού. Καλά, όταν πέθανε η αδερφή σου ήσουν 14 χρονών. Να. Ξεχώρισες όμως το παιδί που πέθανε το 21. Και γι' αυτό το παιδί ακόμα. Είναι η μάνα του, μπορεί να το κοιτάξει. Εγώ από ό,τι έχω ψάξει,
και ας είναι γνωστή μας, φίλη μας, κουμπάρα, ό,τι και αν είναι, δεν υπάρχει κάτι αιτία που να επιβαρύνει εμένα. Ο λόγος που με κατηγορεί δεν μπορώ να καταλάβω, δεν πειράζει. Σε βλέπω πάντως. Λέει ότι είναι γνωστή της, κουμπάρα της, λέει, σε αυτή την εκπομπή. Δεν λέει ότι είχαν σχέση, όπως είπε στην προηγούμενη εκπομπή. Και λέει αυτή η ίδια το έχει ψάξει και δεν επιβαρύνει κάτι αυτήν την ίδια που πέθανε αυτό το παιδί. Βλέπετε εδώ το, την οθόνη που έχει σταματήσει σε κάποιο σημείο που φαίνεται, όντως φαίνεται στενοχωρημένη. Είναι στενοχωρημένη σε αυτό το instant, ναι. Και απογοητευμένη, θα έλεγα. Δεν περίμενε ότι αυτή η κοπέλα, η κουμπάρα της, που είπε ότι είχε σχέση, μπορεί να έχει, μπορεί να μην είχε, δεν μας ενδιαφέρει αυτό, δεν έχει σημασία, ότι τώρα την κατηγορεί, ότι τώρα στράφηκε εναντίον της. Είναι απογοητευμένη. Θα μπορούσε κάποιος να πει, αν ίσως αυτή η κοπέλα, η Κατερίνα, ήταν υπό την επίρρεια της και ήταν υποταγμένη σε αυτήν, αν τώρα έχει ξεφύγει από την επίδρασή της και την επίρρεια της, αυτό να την ενοχλεί. Όταν ένας άνθρωπος καθυποτάσσει έναν άλλον άνθρωπο, παίρνει μία ευχαρίστηση. Εννοείται ότι δεν καθυποτάσσει κανένας άνθρωπος με υγιές στυλ προσωπικότητας άλλους ανθρώπους. Η ελεγκτικότητα, το coercive control, ο εξαναγκαστικός έλεγχος, η ανάγκη να υποτάσσουμε άλλους ανθρώπους και να παίρνουμε ευχαρίστηση από αυτό, είναι ίδιον άνθρωπο με ναρκισιστικό και σαδιστικό χαρακτήρα. Λίγο αποστασιοποιημένη από αυτό το παιδί. Λες δηλαδή, με νοιάζει για τα δύο δικά μου, με νοιάζει για τον Παναγιωτάκη, γι' αυτό δεν με νοιάζει. Γιατί, γιατί το ξεχωρίζεις? Γιατί με κατηγορεί, χωρίς λόγο. Την κατηγορεί, λέει, η μητέρα του παιδιού χωρίς λόγο, και γι' αυτό τον λόγο ξεχωρίζει το παιδί, επειδή η μητέρα του την κατηγορεί χωρίς λόγο. Δεν πάει να μας κατηγορούν ότι έχουμε πράξει το οτιδήποτε, εάν νιώθουμε ενσυναίσθηση για ένα παιδί, αν νιώθουμε συμπόνια για το θάνατο ενός βρέφους, θα συνεχίσουμε να το νιώθουμε έστω και αν μας κατηγορούν αδίκως. Mm-hmm. Γιατί να με κατηγορείς? Δεν υπάρχει κάποιο αποδεικτικό στοιχείο, από ό,τι ξέρω και έχω μιλήσει με κάποιους ανθρώπους, που να δείχνει ότι έχει ενοχοποιηθεί το παιδί, ούτε ότι έχει πειραχτεί. Ναι. Η απορία της είναι γιατί να την κατηγορήσει, γιατί εξ όσο γνωρίζω δεν υπάρχουν αποδείξεις. Δεν υπάρχει ενοχοποιητικό στοιχείο. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Πόσες φορές άνθρωποι οι οποίοι έχουν πράξει κάτι, για παράδειγμα ένας σύντροφος που έχει απαντήσει τον σύντροφό του, όταν τον κάνει confront, όταν τον αντιμετωπίζει και του λέει, γιατί με απάτησες, λέει, έχεις αποδείξει ότι σε απάτησα? Ενώ το γνωρίζει ο άλλος πως τον απάτησε, απλώς δεν έχει μια απτή απόδειξη, δεν έχει ένα γραπτό μήνυμα, δεν έχει κάτι. Μπορεί να είδε κάτι και να το βγάζει τρελό ότι είδε. Λέει, έχεις απόδειξη? Όταν ρωτάμε κάποιον, γιατί το έκανες αυτό, και λέει, έχεις απόδειξη, τι σημαίνει? Μπορεί να σημαίνει ότι ναι, το έκανα, αλλά αφού δεν έχεις απόδειξη, δεν μπορείς να με κατηγορήσεις. Υποθέσεις, είπαμε, κάνουμε και προσπαθούμε να καταλάβουμε την ανθρώπινη συμπεριφορά. Είναι πιο μαζεμένη σε αυτή τη συνέντευξη στον κύριο Ευαγγελάτο. Προφανώς, ίσως της εξήγησαν κάποιοι πόσο πολύ εκτέθηκε στη συνέντευξη στον κύριο Κουσουλό την προηγούμενη μέρα, την 5η 24 Οκτωβρίου. Πέρασες δύσκολα παιδικά χρόνια, έτσι δεν είναι? Να, εντάξει. Μετά φτιάξανε όλα. Στο σπίτι σου, Ειρήνη, και θα απαντάς ό,τι θέλεις, δέχτηκες κακοποιητικές συμπεριφορές? Δεν μπορώ να απαντήσω. Το σέβομαι, αλλά είναι σαν να μου απάντησες, θέλω να σου πω. Ευχαριστώ. Εντάξει. Αρνείται να μιλήσει για το τραύμα της παιδικής κακοποίησης. Αυτό δείχνει ότι την πονάει. Είναι διαπιστωμένο ότι έχει κακοποιηθεί αυτό το παιδί. Στο προηγούμενο βίντεο το επικύρωσε ο κύριος Γιαννόπουλος από το χαμόγελο του παιδιού για τις πολλές σοβαρές καταγγελίες που έφτασαν στο χαμόγελο και για τις πολλές επίγουσες αναφορές που έκανε το χαμόγελο του παιδιού στην αστυνομία. Και μάλιστα τόνισε ο κύριος Γιαννόπουλος ότι το κύριο κακοποιητικό πρόσωπο στην οικογένεια ήταν ο πατριός της, με τον οποίο συγκατοικούσαν μετά που πέθανε η 14χρονη αδερφή της και μετά που χώρισε η μάνα της με τον πατέρα της.
Εδώ που είναι κάτι για το οποίο ξέρουμε σίγουρα ότι έχει συμβεί, γιατί δεν γνωρίζουμε σίγουρα ότι πενθάει, πονάει για τα παιδιά που έχουν φύγει, λέει δεν μπορώ να μιλήσω. Επειδή έχω ακούσει αυτές τις μέρες διάφορους να λένε ότι ο καθένας πενθεί διαφορετικά, ο καθένας πενθεί με το δικό του τρόπο, δεν πρέπει να συγχαίουμε το διαφορετικό τρόπο με τον οποίο πενθεί κάποιος με την έλλειψη πένθους. Είδατε, για την παιδική της ηλικία λέει δεν θέλω να μιλήσω και δυσκολεύεται την ώρα που το λέει. Άρα νιώθει άσχημα για την παιδική της ηλικία. Για τους θανάτους των παιδιών όμως μιλάει. Μιλάει και τις ξεφεύγουν και χαμόγελα, που δεν είναι χαμόγελα μηχανίας όπως αυτό τώρα που μίλησε για την παιδική της ηλικία. Αυτά παρατηρώ. Εσείς? Όταν έφυγε η αδερφή σου, ήταν κάτι που σε πλήγωσε? Ήταν κάτι, ναι, με πόνισε πολύ, γιατί ήταν πάντα ένα παιδάκι το οποίο με το που γύρναγα από το σχολείο, μπορώ, μέχρι τώρα με τη μητέρα μου καλά τα πάω, μπορεί να βγει να το πει, δεν έχω πρόβλημα. Ήταν ένα παιδάκι με το που θα γυρίσω, άκουγε την πόρτα, καταλάβαινε ότι είμαι εγώ και φώναζε Ειρήνη, Ειρήνη. Ήταν κάτι δηλαδή που μου λείπει από αυτό το πράγμα. Και όταν έφυγε... Από αυτό το πράγμα πέθανε η αδερφή της, της λείπει ότι όταν ερχόταν στο σπίτι πήγαινε χαρούμενο το παιδάκι και φώναζε το όνομά της, την υποδεχόταν δηλαδή. Κάτι παρόμοιο είχε πει και ο πατέρας της, ότι όταν πήγαινε στο σπίτι εκείνο το μωρό τον υποδεχόταν. Λέει πράγμα για το θάνατο του παιδιού. Εντάξει, μπορεί, παιδιά, εγώ δεν έχω καταλάβει αν η κοπέλα αυτή είναι Ρωμά και αν τα ελληνικά ίσως να μην είναι η μητρική της γλώσσα. Ίσως κάποια λεκτικά λάθη που κάνει, λεκτικά ολισθήματα, μπορεί να είναι γι' αυτό το λόγο. Ξαναλέω, όπως είπα και στο χθεσινό βίντεο, δεν έχει σημασία από ποια φύλη προέρχεται ο καθένας. Οι ανθρώπινες συμπεριφορές είναι ίδιες σε όλες τις φύλες. Τα συναισθήματα είναι τα ίδια σε όλους τους ανθρώπους, σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Η ψυχολογία των ανθρώπων είναι ίδια ανεξαρτήτως κουλτούρας και πολιτισμού. Μπορεί μια κουλτούρα και ένας πολιτισμός να ευνοεί την ανάπτυξη κάποιων χαρακτηριστικών ή κάποιων συμπεριφορών, όμως πάλι ο κάθε άνθρωπος, όπου και αν γεννηθεί, έχει το δικαίωμα να επιλέξει πώς θα δράσει. Αν θα δράσει κακοποιητικά ή αν θα δράσει αγαπητικά. Αν θα επιλέξει το δρόμο της αρετής ή το δρόμο της κακίας. Κάποιοι άνθρωποι έχουν πιο λίγες επιλογές, επειδή μεγάλωσα σε πολύ πιο δυστοπικά περιβάλλοντα από άλλους, αλλά ακόμη και στο πιο δυστοπικό περιβάλλον να έχεις γεννηθεί, μπορείς πάντα να επιλέξεις να είσαι αυτός που θα κάνει τη διαφορά. Και το λέω αυτό έχοντας πλήρη επίγνωση του γεγονότος ότι στο κανάλι μας στο YouTube υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι έρχονται να ψυχοεκπαιδευτούν, έρχονται να πάρουν εργαλεία πολύτιμα για να βοηθηθούν στην αποθεραπεία των τραυμάτων τους, και πολλοί από αυτούς πάνε και στη ψυχοθεραπεία, που είναι απαραίτητη ψυχοθεραπεία για την επούλωση των τραυμάτων, και οι οποίοι κάνουν τη διαφορά και είναι εξαιρετικά διαφορετικοί και από τους γονείς τους ή από οποιοδήποτε άλλον τους έχει κακοποιήσει. Και δεν μου το είπανε ακριβώς. Ήσουνα στο σπίτι? Το μόνο που μου είπαν, ναι, ήμουν στο σπίτι. Μου είπαν ότι η μαμά με τον μπαμπά δεν είναι καλά, κάτι συνέβη, θα μιλήσουμε αργότερα. Ενώ ο πατέρας της την ίδια μέρα, σε τηλεφωνική παρέμβαση στον κύριο Κουσουλό, στο βίντεο το προηγούμενο που κάναμε στο κανάλι μας για αυτό το θέμα, είπε ξεκάθαρα ότι εγώ ήμουνα στη δουλειά, στο σπίτι ήταν η γυναίκα μου και τα παιδιά, και μπορεί να ήταν και όλα τα παιδιά στο ίδιο δωμάτιο, ή μπορεί να ήταν οποιοδήποτε παιδί, και η Ειρήνη για παράδειγμα, στο ίδιο δωμάτιο μαζί με το κοριτσάκι που έφυγε τώρα. Λέει κάτι διαφορετικό από αυτό που είπε ο πατέρας της χθες. Ήσουνα στο σπίτι, αλλά ήσουνα μπροστά όταν έφυγε το παιδί, όταν αρρώστησε και το πήγανε, πώς, θυμάσαι κάτι δηλαδή από αυτά ή όχι? Όχι, όχι. Λέει ότι δεν θυμάται τι συνέβη και τη μέρα που πέθανε η αδερφή της. Σε ηλικία 14 χρονών. Ένα εξαιρετικά τραυματικό γεγονός. Βλέπετε εδώ στο βλέμμα της. Εγώ θα έλεγα βλέπω περισσότερο φόβο παρά θλίψη. Μπορεί να κάνω και λάθος φυσικά. Η σχέση με τον πατέρα σου πώς είναι? Το βιολογικό σου πατέρα εννοώ. Πολύ καλός. Έχει πολύ καλές σχέσεις με τον πατέρα της, ο οποίος πατέρας στην ίδια μέρα δήλωσε ότι ήταν παρούσα.
στο σπίτι όταν πέθανε το μωρό. Πολλές αντιφάσεις. Κάποια στιγμή και ο πατέρας σου φέρεται να έχει πει ότι να την προσέχετε την Ειρήνη με τα παιδιά, ή και η μητέρα σου είχε είναι πει κάποια ψέματα, πράγματα. Το έψαξα. Α, για πες. Σήμερα το άκουσα. Είναι ψέματα. Δεν έχει υποθεί ποτέ αυτό. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι στην εκπομπή του κυρίου Κουσουλού ο πατέρας της δεν είπε κάτι τέτοιο. Αντιθέτως, υπεραμύνθηκε της κόρης του όταν τον ρώτησε ο Κουσουλός τι νομίζει για το αν το έχει πράξει η κόρη του. Όχι, υπεραμύνθηκε και λέει το δικό μου το παιδί αποκλείεται. Τώρα δεν ξέρω αν έχει πει αλλού ή ποιος έχει πει. Εντάξει, το έψαξα, λέει. Το έψαξα. Το έψαξε αν το έχει πει ο πατέρας της ή ποιος το έχει πει ότι είπε ο πατέρας της έτσι. Δεν ξέρω. Είπες, πρόλαβες ένα ερώτημα που θέλω να σου κάνω για τη σχέση με τη μητέρα σου. Είπες είναι καλή. Τότε είχε αφήσει και αυτή κάποια. Να το ψάξουμε να δούμε τι έχει γίνει. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει. Γιατί το είχε πει αυτό? Δεν γνωρίζω. Επειδή λογικά δεν τα πήγαινε εγώ καλά μαζί της. Γιατί δεν τα πήγαινες καλά μαζί της? Μου απαντάς αν θέλεις. Ξαναλέω. Όποια ερώτηση και αν σου κάνω και αισθανθείς ότι δεν θέλεις να την απαντήσεις, δεν θα επιμείνω. Ήτανε προσωπικοί λόγοι δικοί μας. Αυτό ήτανε γιατί η σχέση μάνας-κόρης πάντα είναι μια στενή σχέση, ιδιαίτερη. Ήταν κάτι που είχε μια περίοδο ή πήρε καιρό που δεν τα πηγαίνατε καλά? Πήγε καιρό. Απ' την άλλη μεριά. Τώρα είμαστε εντάξει, μιλάμε. Θυμάμαι ότι κάθε φορά που κάτι συνέβαινε με κάποιο παιδί, τη μάνα έπαιρνες πρώτη τηλέφωνο, τη μάνα σου. Να. Ο πατέρας της είπε ότι τσακωνόντουσαν με τη μάνα της και έφευγε από το σπίτι. Ο κύριος Γιαννόπουλος είπε ότι όταν έγιναν κάποιες καταγγελίες, η μάνα ήταν εξαφανισμένη σε άλλη χώρα και τα παιδιά στο έλεος του πατριού. Δεν θέλει να μιλήσει για τη μάνα της, το τονίζει όμως ότι τώρα έχουν καλές σχέσεις και ότι κάθε φορά που πέθανε κάποιο παιδί έπαιρνε τη μάνα της. Πάντως η σχέση της με τη μάνα της εικάζω πως είναι κεντρική στην όποια ψυχοπαθολογία της κοπέλας. Η σχέση με τη μάνα, τη συγκεκριμένη μάνα. Δεν βγαίνει η μάνα της στην τηλεόραση. Ο πατέρας της βγήκε τηλεφωνική επικοινωνία στην εκπομπή του κυρίου Κουσουλού και μάλιστα πετάχτηκε κιόλας και μπήκε μέσα στη μέση και η μητριά της, η νέα του γυναίκα, και είπε κάποια πράγματα εκεί πέρα. Δεν το έχουμε βάλει αυτό το βίντεο. Η μάνα της όμως τώρα στην παρούσα φάση δεν έχει εμφανιστεί. Αν δεν κάνω λάθος, είχε εμφανιστεί όταν είχαν πεθάνει τα μωρά της Ειρήνης, αλλά δεν το γνωρίζω. Σίγουρα δεν το έχω ψάξει, οπότε δεν μπορώ να πω κάτι που δεν το γνωρίζω. Είναι κλειδί η σχέση της με τη μάνα της στην υπόθεση. Ειρήνη, πώς το εξηγείς εσύ ότι τόσα παιδιά φύγανε μέσα από τα χέρια σου? Δείχνει απορία το πρόσωπό της και σκεφτόμουν τώρα ότι ίσως να της έχουν μπει και δικηγόρος της ίσως ή άνθρωποι των περιβάλλον της ή κυρία που κάθεται δίπλα της. Να δείχνεις λυπημένη στην τηλεόραση, γιατί μου φαίνεται σαν να προσπαθεί να δείχνει ότι έχει μια σπουδή, ότι έχει μια, ότι είναι σκεφτική. Μπορεί όντως και να είναι σκεφτική. Δεν ξέρω. Δεν φυγάζεις μέσα στα χέρια μου. Ναι. Ποιο είναι αυτό που σε πόνεσε πιο πολύ από αυτά τα παιδιά? Ποιο σε σόκαρε πιο πολύ? Τα δύο τελευταία. Το δικό σου δεύτερο και ο Παναγιωτάκης. Ναι. Το δικό σου πρώτο, γιατί δεν σε σόκαρε τόσο πολύ? Δηλαδή σε σόκαρε πιο πολύ ο Παναγιωτάκης και λιγότερο το δικό σου? Με πόνεσε, δεν το έζησα όπως έζησα τη δεύτερη. Δεν είχα περάσει στιγμές διάφορες μαζί της. Ήταν πολύ μικρό, έτσι. Ήταν πως 19 ημερών ήταν. Ναι. Πώς έφυγε αυτό το παιδί? Γιατί αυτό ήταν οικηγέστατο. Το άλλο το παιδάκι είχε και τα προβλήματα της επιληψίας. Πώς έφυγε αυτό? Δεν ξέρω. Γι' αυτό είμαι εδώ, να μου απαντήσουν και εμένα, γιατί δεν μου έχουν πει. Αυτό είναι αλήθεια που λες. Είναι αλήθεια. Είναι μια απάντηση που και σε σένα την οφείλουμε, την οφείλει αυτό που λέμε πολιτεία και σε όλους μας, έτσι, για το τι έχει γίνει. Εκείνο το βράδυ στο σπίτι,
Πότε κατάλαβες ότι το παιδί έχει πρόβλημα? Το πρώτο σου παιδί. Μιλάμε. Για το πρώτο παιδί. Για ποιο παιδί μιλάμε, λέει. Ξύπνια ήμουνα. Και τι έγινε? Δεν θέλω να... Δεν θες να το πεις, δεν θες να το θυμίσεις. Όχι. Το σέβομαι απόλυτα. Αισθάνεσαι ότι όλες τις φορές έκανες αυτό που έπρεπε όσο γρήγορα έπρεπε? Ναι. Πάντα. Στο παιδάκι που έφυγε όταν ήταν στο παίδον, στο Αγία Σοφία, εκείνα ήταν νύχτα, ήταν ξημέρωμα, ήταν 3-4 η ώρα όταν άρχισε να μην είναι καλά, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Ήτανε και άλλοι μέσα στο δωμάτιο? Ναι. Πόσος κόσμος ήταν? Μια γυναίκα και ένα παιδάκι. Μια μαμά και ένα παιδάκι. Κουνιότανε. Πώς θα το βιώσουμε, πολύ χαλιά. Είναι δίπλα. Πώς το κατάλαβε και αυτή αμέσως μαζί σου ότι κάτι πάει στραβά? Ναι. Τη ρωτάει κάποιες ερωτήσεις για εκείνο το θάνατο του παιδιού στο παιδόν και πάμε τώρα να δούμε την κοπέλα που κάθεται δίπλα της, την κυρία που κάθεται δίπλα της. Θέλω να δούμε λίγο και την κυρία Φωτεινή που είναι δίπλα. Για να μας πει και αυτή η κυρία Φωτεινή, πώς το βιώνετε κι εσείς όλο αυτό? Πώς θα το βιώσουμε, πολύ χαλιά. Από το πράγμα δεν μπορείς να το εξηγήσεις, το πώς νιώθεις, το πώς το βιώνεις. Είναι πολύ δύσκολο. Να βλέπεις το παιδί, το χαμογελό του, το άγγιγμά του. Ενδιαφέρον εδώ ότι μιλάει η γιαγιά του παιδιού στο δεύτερο ενικό, πώς το νιώθεις, όχι πώς το νιώθω, πώς το νιώθουμε, πώς το νιώθεις. Γενικά και όριστα πώς το νιώθεις. Και όλο αυτό το στερηθήκαμε, μας το έχουν στερήξει πολύ. Δεν κοιμόμαστε, δεν τρώμε. Αλλά εγώ μέχρι αυτή τη στιγμή είναι εδώ. Παρόν μαζί μου, όπως και στο σπίτι. Να το αλλάξω, να το ταΐσω, να του μιλήσω. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λείπει πάρα πολύ Παναγιωτάκης μου. Και θέλω να μάθω γιατί. Γιατί, ναι. Το γιατί, αυτό το γιατί. Πέρασε κάποια στιγμή από το δικό σας το μυαλό ότι μπορεί κάτι να έχει πάει στραβά, ότι μπορεί να φταίει η Ειρήνη, ότι μπορεί να φταίει η κόρη σας, ότι κάτι μπορεί να έγινε με το παιδί ή όχι? Όχι, με τίποτα, όχι. Όχι. Βλέπετε εδώ ότι δακρύζει η Ειρήνη όταν η Φωτεινή περιγράφει πόσο άσχημα νιώθει. Η πρώτη φορά που τη βλέπω να δακρύζει. Και επίσης ότι η γιαγιά του παιδιού λέει απροκάλυπτα όχι, ποτέ δεν πήγε το μυαλό μου ότι μπορεί να κάνει κάτι η Ειρήνη και η κόρη μου. Ο Παναγιώτης δεν είχε κάποιο πρόβλημα υγείας, άλλο? Όχι, τίποτα. Το βήχα του δεν ξέραμε. Και από ό,τι βλέπετε και στα βίντεο, όλο στο γιατρό το πηγαίναμε. Ήταν χαμογελαστό, έπαιζε, μίλαγε, τώρα έλεγε τις λεξούλες του, μαμά, γιαγιά. Τώρα να εξηγήσω αυτό που λέει η κυρία Φωτεινή για τον γιατρό. Η κόρη της κυρίας Φωτεινής και η μητέρα του παιδιού είναι μια γυναίκα η οποία... Καταλαβαίνω ότι είχε μια αυξημένη ευαισθησία. Δηλαδή, όταν το παιδάκι μπορεί να έβηχε ότι άλλο, το πήγαινε συχνά στο γιατρό, τέλος πάντων. Ναι. Άρα, μιλάμε για ένα παιδί το οποίο είχε πολλές φορές περάσει από την εξέταση των γιατρών και ήταν ένα πάρα πολύ υγιές παιδί. Πάρα πολύ υγιές παιδί. Ναι. Και δεν είχε ποτέ διαγνωστεί με το παραμικρό. Αυτό δεν κάνει ακόμα πιο περίεργο όλο αυτό? Βέβαια και κάνει πολύ περίεργο αυτό το πράγμα. Είναι πολύ περίεργο. Και δεν είναι το. Φαίνεται ότι νιώθει κάποιον discomfort, νιώθει κάποια δυσκολία η Ειρήνη όταν μιλάει Φωτεινή. Δεν ξέρω αν νιώθει δυσκολία για αυτά που λέει ή ότι δεν μιλάει η ίδια και μιλάει Φωτεινή. Δεν ξέρω. Και είναι το μόνο σημείο που δακρύζει, Πρώτο παιδί, δηλαδή το ίδιο έγινε και με το παιδί το 21, το ίδιο έγινε και με το άλλο παιδάκι το 22. Το παιδί που είχε πρόβλημα υγείας ήταν το παιδί της Ειρήνης το δεύτερο. Ναι. Η Ειρήνη, σε βλέπω νευρική.
Το παρατήρησε και ο κύριος Ευαγγελάτος ότι είναι νευρική ειρήνη. Καιρός ήταν. Σε βλέπω ταραγμένη, σαν συγκινημένη. Τι? Πες το. Δεν είναι ώρα να σου φορτώνουν πράγματα. Τι αισθάνεσαι ότι σου φορτώνουν? Μα μας είπε η κοπέλα ότι είναι χάλια και είναι νευρική και ανήσυχη γιατί της φορτώνουν πράγματα, ότι χει γιατί πέθαναν τα μωρά. Είπα και εγώ. Ό,τι έχει γίνει. Είδατε το ύφος της γιαγιάς? Είδατε πως κοιτάει η γιαγιά? Δείτε ξανά. Ό,τι έχει γίνει. Νιώθει άβολα εκεί η γιαγιά. Νιώθει άβολα εκεί η γιαγιά. Ξέρω, μου περνάει από το μυαλό, δεν ξέρω, η κασία είναι ότι ίσως η γιαγιά να στηρίζει την ειρήνη και να παρουσιάζεται μαζί της, ίσως γιατί η ειρήνη την έχει με κάτι στο χέρι. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος. Αυτή είναι μια εικασία. Γιατί αισθάνεσαι ότι στο φορτώνει? Γιατί αισθάνεσαι ότι το φορτώνουν, ότι το φορτώνουν, μάνα μου, αφού και εμείς που το παρακολουθούμε, εκεί πάει το μυαλό μας. Α, ρωτάει γιατί νομίζεις ότι σου το φορτώνουν, εφόσον δεν το έχεις κάνει. Μεγάλη στενοχώρια που τις φορτώνουν τις δολοφονίες. Εδώ είναι η μεγάλη στενοχώρια. Εγώ γι' αυτό είμαι εδώ, να τους απαντήσω. Μπορούν να βγει όποιος θέλει να τους απαντήσω. Όχι, δεν θα το κάνουμε αυτό. Στο είπα και όταν συζητήσαμε. Βγαίνουν όλοι με μια κουκούλα και σήμερα μάλιστα βγήκανε πάλι. Εγώ είναι θυμωμένοι, γιατί όσοι βγαίνουν και λένε, για παράδειγμα, βγήκαν κάποιες άλλες κοπέλες που είπαν ότι ήταν από την ίδια παρέα και ότι όταν άφησαν τα δικά τους τα παιδιά μόνα τους μαζί της, ότι κάτι έγινε με τα παιδιά τους, δεν κατέληξαν τα παιδιά τους, αλλά ότι υπήρχαν θέματα υγείας κλπ. Και είναι θυμωμένη γι' αυτό. Νιώθει θυμωμένη ότι στρέφονται εναντίον της άνθρωποι που ίσως ένιωθε και όντως να τους είχε κάτω από την επιρροή της. Είμαι εδώ. Με τα μούτρα μου. Από την πρώτη στιγμή. Ειρήνη μου, θέλω να σου πω ότι τα μούτρα σου και έτσι όπως τα παρουσιάζεις από την πρώτη στιγμή δεν σε βοηθάνε. Και μόνο το να παρουσιάζεται κάποιος δεν είναι απόδειξη αθότητας. Ούτε κατηγόρησε ποτέ κανέναν, ούτε έριξε ευθύνα σε κανέναν. Όχι, ότι έχει κατηγορήσει την Κατερίνα, για παράδειγμα, την κουμπάρα της, την προηγούμενη μέρα όταν έδινε συνέντευξη στον Κουσουλό, ότι δεν ήταν καλή μάνα, το έχει κάνει, να μην λέμε και ψέμα. Ναι, ενώ το έχει κάνει. Ίσως φυσικά να το έχει κάνει αντιδραστικά. Με κατηγορείς εσύ, κάτι σε κατηγορώ κι εγώ. Οι εξετάσεις αυτές που γίνανε, οι γονιδιακές, που και εσύ τις περίμενες, σ' έχει ακούσει που το έλεγες, χωρίς να είναι ολοκληρωμένες, δεν φαίνεται να δείχνουν κάτι. Αυτό το λέμε εγώ και εσείς. Οι υπόλοιποι δεν το καταλαβαίνουν. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Όταν οι γονιδιακές εξετάσεις δεν δείχνουν κάτι, σημαίνει ότι δεν υπήρχε γενετικός λόγος να πεθάνουν τα μωρά. Αυτό είναι εναντίον της, δεν είναι υπέρ της. Και τώρα εγώ ρωτά, τι κάνω τώρα? Περιμένεις να δεις πότε θα σε κατηγορήσουν. Νομίζω αυτή είναι η απάντηση που έχουμε όλοι στο μυαλό μας. Για το τι κάνεις τώρα. Τι θέλεις να κάνεις ή τι σκέφτεσαι να κάνεις? Όχι. Αυτό που σκέφτομαι, όχι. Να μου πείτε εσείς τι πρέπει να κάνω εγώ. Λέει, δεν θέλει να πει αυτό που σκέφτεται να κάνει. Μπορώ μόνο να υποθέσω ότι, ίσως σκέφτεται να κάνει κακό στον εαυτό της ή κακό στους ανθρώπους που την κατηγορούν. Δεν ξέρω. Ζητάει από τον παρουσιαστή των ειδήσεων να της πει τι να κάνει. Σήμερα που τους δείχνω ότι όλα είναι καθαρά. Τι κάνω εγώ τώρα?
που ο καθένας, ούτε, να σου το θέσω αλλιώς, ούτε καφέ δεν μπορώ να βγω έξω να πιω πλέον. Ζει ένα δράμα που δεν μπορεί να βγει έξω να πιει καφέ. Τέσσερις ψυχές όμως, που ήταν παρούσα όταν έφυγαν, δεν ζουν. Μεταξύ το θέμα της και ρωτάει τι να κάνει, λέει τι να κάνω εφόσον δεν υπάρχουν αποδείξεις εναντίον μου. Εγώ θα απαντούσα, εάν έχεις πράξει αυτές τις πράξεις, καλά κάνεις να το ομολογήσεις, καλά κάνεις να το παραδεχτείς, καλά κάνεις να παραδώσεις τον εαυτό σου, να παραδεχτείς ότι έχεις μέσα σου εγκληματικές έξεις, αν το έκανες, να παραδεχτείς ότι βγαίνει μια δύναμη από μέσα σου που σου λέει να κάνεις το κακό, τα κατώτερα πρωτόγωνα ένστικτα, να παραδεχτείς ότι έχεις πρόβλημα να διαχειριστείς το θυμό σου και φτάνεις σε εγκληματικά σημεία αν το έχεις πράξει και να ζητήσεις βοήθεια. Αυτό να κάνεις, αν το έχεις πράξει. Θα σου πω ότι δεν ξέρω τι έχει γίνει σε αυτή την ιστορία, αλλά έχεις δίκιο. Και είναι κάτι που το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Και γι' αυτό κάνουμε και αυτή την κουβέντα με αυτόν τον τρόπο. Επιμένω να το λέω. Ο ένας βγήκε σήμερα και είπε, γιατί γελάω, γιατί κάνω. Γι' αυτό τώρα είναι σκυθροπή. Προφανώς. Επειδή κάποιος βγήκε και είπε, γιατί γελάει, γιατί κάνει. Μένα μου φαίνεται η λύπη της και η θλίψη της προσποιητής αυτή τη συνέντευξη, ότι προσπαθεί να επιβάλλει στον εαυτό της να βγαίνει λυπημένη και ότι υπάρχει και θυμός, όπως και στη χθεσινή συνέντευξη της Πέμπτης δηλαδή, και θυμός για το γιατί να την κατηγορούν. Και σήμερα και είπε, γιατί γελάω, γιατί κάνω. Το να γελάς δεν είναι κακό, ξέρω. Το τι κρατάω μέσα μου όμως το ξέρω εγώ, δεν το ξέρει κανένας. Είναι άλλο πράγμα ένα νευρικό γέλιο από αμηχανία. Όντως κάποιοι άνθρωποι όταν πενθούν μπορεί να ξεσπάσουν σε γέλιο αντανακλαστικά, το οποίο δεν είναι το ίδιο με το smirk ή ένα χαμόγελο ικανοποίησης ή ένα κοροϊδευτικό χαμόγελο. Δεν είναι το ίδιο. Στα μνήματα των παιδιών σου πας. Θες να σου πω αλήθεια? Πάω συχνά πυκνά. Δεν θα πω ψέματα. Γιατί ρωτάει αν θέλει να πει αλήθεια και τονίζει ότι δεν θα πει ψέματα. Και λέει πάω συχνά πυκνά. Μου θυμίζει λίγο το Λίτρα που έλεγε πηγαίνω πολλές φορές την εβδομάδα. Είναι πολύ δύσκολο και δεν μπορεί κανένας να το καταλάβει. Ούτε μπορεί να καταλάβει κανένας το πώς είμαι εγώ μέσα μου. Αλλά δεν με έχουν αφήσει κιόλας να πενθήσω έτσι πως θέλω εγώ. Άμα με αφήνανε, πολύ ευχαρίστως. Πώς θα την αφήνανε να πενθήσει? Το πένθος δεν είναι κάτι που σε αφήνουν να το κάνεις ή που δεν σε αφήνουν να το κάνεις. Είτε το έχεις το πένθος είτε δεν το έχεις. Είτε νιώθεις πένθος είτε δεν νιώθεις πένθος. Δεν σε αφήνει ο άλλος να νιώσεις. Είναι αυθόρμητα τα συναισθήματα. Δεν σου επιτρέπουν οι άλλοι να νιώσεις συναισθήματα ή να μην νιώσεις συναισθήματα. Πώς είσαι εσύ μέσα σου? Κλειδωμένη. Γιατί? Γιατί έχω πολλά. Δεν είναι ένα. Ξέραμε ότι στο σπίτι που μεγάλωσες, είχαν δημιουργηθεί διάφορα. Ξέρουμε από το χαμόγελο του παιδιού ότι πολλές φορές είχε γίνει θέμα. Είχε έρθει κάποια κοινωνική λειτουργός, κάποια υπηρεσία να σε συζητήσει, να σε ακούσει κάποιος. Είχε συμβεί αυτό? Ναι, νομίζω. Μίλησες τότε? Ανοίχτηκες? Είπες? Όχι. Δεν ανοίγομαι ποτέ. Γιατί? Δεν ανοίγομαι ποτέ, λέει. Οι άνθρωποι που δεν ανοίγονται ποτέ μπορεί να κρύβουν μέσα τους πολλά. Δεν είναι υγιές να μην ανοίγεσαι ποτέ και πουθενά. Δεν θέλω. Αυτό είναι η άμυνα ή θα μπορούσε κάποιος να κάτσει απέναντί σου και να σου πει μήπως έχεις κάτι να κρύψεις?
Τα κρατάω μέσα μου, δεν ξεσπάω εύκολα. Τα κρατάει μέσα της, λέει, δεν ξεσπάει εύκολα. Οι άνθρωποι που τα κρατάνε μέσα τους και δεν ξεσπάνε εύκολα, όταν ξεσπάσουν, μπορεί να ξεσπάσουν εξαιρετικά βία, ακόμη και εγκληματικά, όχι όλοι. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για την εγκληματικότητα, για να είναι κάποιος άνθρωπος εγκληματικός. Αισθάνεσαι τώρα την ανάγκη για μια βοήθεια από έναν ειδικό? Όχι ακόμα, δεν είμαι έτοιμη. Τη ρωτάει αν χρειάζεται βοήθεια από έναν ειδικό, ίσως από ψυχολόγο ή από ψυχίατρο. Λέει όχι ακόμα, δεν είμαι έτοιμη. Τι χρειάζεται κάποιος για να είναι έτοιμος να πάρει βοήθεια από ειδικό? Σε αυτό το μάτι του κυκλώνα που βρίσκεται αυτή τη στιγμή, δεν έχει ανάγκη να πάρει βοήθεια από ειδικό? Δεν είναι έτοιμη να πάρει βοήθεια από ειδικό? Πότε θα είναι έτοιμη? Αυτή η ιστορία θα τραβήξει μήνες σαν έρευνα. Εδώ είμαι. Και κακά τα ψέματα, όπως το πες, έχεις μια σκιά πάνω σου, δεν μπορείς να βγεις ούτε για καφέ. Πώς σκέφτεσαι αυτό το επόμενο διάστημα? Δεν γνωρίζω. Εδώ βλέπουμε μια αυθεντική θλίψη για το πώς θα ζήσει το επόμενο διάστημα χωρίς να μπορεί να πηγαίνει για καφέ. Η ζωή σου πώς είναι? Δουλεύεις, έχεις εργαστεί? Έχω σταματήσει. Με όλα αυτά που γίνανε, ούτε από το σπίτι μου δεν μπορούσα να βγω να πάω για δουλειά. Σταμάτησες μετά από αυτά που γίνανε ή είχες σταματήσει από πιο πριν? Τώρα σταμάτησε, πάνε 4 μέρες, 5. Μάλιστα. Ειρήνη, εύχομαι, ξαναλέω, δεν θέλω να πάρω θέση ούτε από τη μια ούτε από την άλλη πλευρά. Εύχομαι αυτή η ιστορία να ξεκαθαρίσει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί ή κάτι έχει συμβεί, πολύ άσχημο, πολύ σοβαρό, ή υπάρχει μια βαριά σκιά σε έναν άνθρωπο που δεν έχει καμία ευθύνη και είναι μια ασήκωτη σκιά, όπως την ακούσαμε να την περιγράφει αυτός ο άνθρωπος, η Ειρήνη. Απλά ο κόσμος δεν έχει τι να κάνει και ρίχνει. Είναι όλοι οι εισαγγελές έχουν γίνει. Ο κόσμος δεν έχει τι να κάνει, λέει, και ρίχνει. Όλοι οι εισαγγελείς έχουν γίνει. Τους δίνεις και εσύ τροφή όμως με τις τηλεοπτικές σου συνεντεύξεις. Δίνεις και εσύ τροφή στον κόσμο να γίνεται εισαγγελέας. Εγώ αυτό ξέρω. Έχεις δίκιο από τη μια πλευρά. Απ' την άλλη, Ειρήνη, εσύ, αν άκουγες ότι μια κοπέλα νέα... Αφήνω την αδερφή σου απ' έξω. Να. 4 παιδιά πεθάνανε στα χέρια της μέσα σε 4 χρόνια. Δεν θα έχεις ερωτηματικά? Δεν θα παίρναγε κάτι από το μυαλό σου? Δεν πεθάνανε στα χέρια μου. Δεν πεθάνανε στα χέρια μου, λέει. Δεν ρωτάει, δεν απαντάει στην ερώτηση, λέει. Δεν πεθάνανε στα χέρια μου. Και όταν πεθαίνει ένας άνθρωπος, πρώτα ελέγχεται και μετά γίνεται ό,τι γίνεται. Και σε αυτό έχεις δίκιο. Απ' την άλλη μεριά, σχεδόν στα χέρια σου πεθάνανε. Δηλαδή, και το πρώτο το παιδάκι το 21 εσύ ήσουν στο σπίτι μαζί του, και στο δικό σου το παιδί το πρώτο εσύ ήσουν, και τον Παναγιωτάκη εσύ τον κρατούσες. Το άλλο, το τρίτο ήταν στο νοσοκομείο. Αλλά αυτά τα παιδιά στα χέρια σου ήταν. Ήσουν εσύ και εκείνα μέσα στο σπίτι. Να. Ή άμα πεθάνει δηλαδή αύριο ένα παιδί, τι θα πούνε πάλι, εγώ φταίω? Άμα πεθάνει, λέει, δηλαδή αύριο ένα παιδί, τι θα πούνε πάλι, εγώ φταίω? Δεν απαντάει σε αυτό που της λέει. Δεν απαντάει στο προφανές, δεν απαντάει. Μάλιστα. Όχι. Εγώ ξαναλέω ότι αυτή την κουβέντα δεν θα την κάναμε σήμερα αν είχαμε αιτίες θανάτου ακριβώς προσδιορισμένες. Εδώ δεν ξέρω εγώ ακριβώς από τι έχει φύγει το παιδί μου ακόμα. Και ψάχνω και βγαίνει κάθε μία να μου πει εμένα ότι τη σκότσα το παιδί και ο άλλος ότι έχω εγώ ευθύνη για τα δικά μου τα παιδιά. Γιατί δεν βγαίνουν μία φορά να βγουν με μούρι και να μου τα πούνε μέσα στα μούτρα μου? Μία φορά. Θέλει να βγουν με μούρι και να τις τα πούνε στα μούτρα της. Η κοπέλα δεν καταλαβαίνει τη σοβαρότητα της υπόθεσης. Τώρα να δούμε τι θα κάνει. Θα απειλήσει? Φορά θα. Μία. Τι θα πάει? Μία φορά, λέει, θέλω. Μία να βγω στα μούτρα μου. Θα τους κάνει. Παντούσες εσύ τότε?
Δεν χρειάζεται να απαντήσω, να μου βγούνε μόνο με μούρθαλο. Έχει ράμματα για τη γούνα τους, θέλει να πει. Θέλει να τις βγούνε με μούρι, τι θα κάνει? Γιατί εγώ από την πρώτη στιγμή δεν κρύφτηκα. Μόνη μου ξεκίνησα να ψάχνω. Και ψάχνω ακόμα. Γιατί κι εγώ μπορώ να βγάλω υποθέσεις και να κατηγορώ τον κάθε έναν για τα δικά μου τα παιδιά. Το γεγονός ότι πέθαναν και τα δικά σου τα παιδιά στη δική σου παρουσία και όχι στην παρουσία άλλων ανθρώπων. Λες ότι στο νοσοκομείο στο παιδί ήταν και μια άλλη γυναίκα, λες ότι και εσύ εκεί. Δεν είναι το ίδιο με το να πεθάνει το οποιοδήποτε παιδί άλλου ανθρώπου. Και εγώ θα μπορούσα να κατηγορήσω για τα δικά μου τα παιδιά. Όταν είσαι με το μωρό μιας κοπέλας που το προσέχεις για να βγει αυτή η κοπέλα έξω και μέχρι να επιστρέψει η κοπέλα πίσω το μωρό έχει πεθάνει, έστω και αν τότε στην αρχή που έγινε αυτό δεν σε κατηγορούσε και σε κατηγορεί τώρα, έχει δίκιο να υποψιάζεται. Λοιπόν, Ειρήνη, σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, κύριε Βαγγελάτη. Και την Ειρήνη και την κυρία Φωτεινή, το ξαναλέω, την μητέρα της γυναίκας που ήταν μαζί με την Ειρήνη στο σπίτι στις 5 Αυγούστου όταν χάθηκε το παιδάκι ο Παναγιωτάκης. Αυτό ήταν το βίντεο και ο σχολιασμός. Σας είπα στην αρχή του βίντεο ότι θα μοιραστώ μαζί σας μια ιστορία. Είναι μια ιστορία από το παρελθόν. Σε κάποια φάση συνάντησα ένα odd couple, ένα παράξενο ζευγάρι. Δύο άνθρωποι που δεν ήταν ζευγάρι μεταξύ τους φανερά. Ήταν δύο άνθρωποι που ήταν συγγενείς εξανχιστίας. Κάποιος είχε παντρευτεί έναν συγγενή του άλλου και ερχόντουσαν και μου έλεγαν απίστευτες ιστορίες και ο ένας παρηγορούσε τον άλλο άνθρωπο. Και ήρθαν να μου πούν πράγματα και θάματα, πράγματα που δεν είχαν νόημα, που δεν είχαν συνοχή, πράγματα τα οποία δεν ταιριάζαν μεταξύ τους και θυμάμαι ότι προβληματίστηκα πάρα πολύ και σκέφτηκα γιατί αυτοί οι δύο άνθρωποι ήρθαν και σε μένα, είχαν πάει και σε άλλους, σε ειδικούς είχαν πάει, σε παπάδες είχαν πάει και έλεγαν αυτά που συνέβαιναν ή αυτά που παρουσίαζαν πώς συνέβαιναν, ότι τάχα ο ένας είχε ένα πρόβλημα και ο άλλος προσπαθούσε να το βοηθήσει και σαν καλός συγγενής εξαχιστίας κλπ. Στο τέλος φυσικά αποδείχθηκε ότι αυτοί οι δύο ήταν ζευγάρι, δηλαδή ο ένας απατούσε πρόσωπο με το οποίο είχε πολύ στενή συγγένεια με το άλλο πρόσωπο και ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν ένα προκάλημα για να κυκλοφορούν μαζί και να πηγαίνει ο ένας να βοηθάει τον άλλο κλπ. Δεν εννοώ με αυτό ότι η Ειρήνη, η οποία έχει πει στην τηλεόραση ότι είχε σχέση με τη μαμά του πρώτου του παιδιού που πέθανε το 2021 στα χέρια της, ότι και που τώρα δεν ξέρω αν το έχει πει ή αν λέγεται ότι είχε σχέση με την κόρη της κυρίας Φωτεινής, ότι είχε όντως σχέση και με την κυρία Φωτεινή. Δεν είναι αυτό που λέω. Βλέπω όμως κάτι περίεργο εκεί πέρα. Κάτι περίεργο. Η γιαγιά του μωρού που πέθανε στα χέρια της Ειρήνης βγαίνει με την Ειρήνη στις τηλεοράσεις για να, να είναι δίπλα της. Το απέτησαν, όπως είπε και ο κύριος Ευαγγελάτος, να είναι δίπλα της. Ποιος ο λόγος, τι έχει να κρύψει η γιαγιά του Παναγιωτάκη? Τι φοβάται ότι μπορεί να πει η Ειρήνη αν δεν πάει μαζί της? Μια απορία, μια εύλογη απορία. Ή γιατί η Ειρήνη της λέει έλα μαζί μου, διαφορετικά δεν έρθεις μαζί μου το ένα ή το άλλο? Δεν ξέρω. Είναι πολύ θλιβερή αυτή η ιστορία. Είναι πολύ θλιβερό να βλέπετε στις οθόνες πρόσωπα που εγώ έχω δει ξανά τέτοια πρόσωπα ως ηθικός, πρόσωπα που να έχουν τόσα πολλά ζητήματα, που να είναι τόσο δύσκολο να διαχειριστούν τα συναισθήματα τους, που να έχουν εναντιωματικότητα. Έχω συναντήσει και άλλες φορές. Υπήρχε μια περίοδος που ήμουν τακτική επισκέπτρια στις κεντρικές φυλακές στα πλαίσια της δουλειάς μου ως εμπειρογνώμονας στο ποινικό δικαστήριο. Έχει θέμα η προσωπικότητα της κοπέλας αυτής. Δεν μπορώ να της κάνω διάγνωση από τις συνεντεύξεις, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι κάτι πάει χ. Ότι δεν έχει μια λειτουργικότητα όπως οι περισσότεροι άνθρωποι. Δεν λέω ότι είναι ψυχολογικά άρρωστη, δεν της κάνω κάποια διάγνωση. Βλέπω όμως, παρατηρώ με τα μάτια μου που έχω δει χιλιάδες ανθρώπους και σε κλινικό περιβάλλον και στο περιβάλλον των φυλακών και
εκτός. Και γενικά έχω συναντήσει πάρα πολλούς ανθρώπους και μέσα από τη δουλειά μου στην τηλεόραση και μέσα από το γραφείο, αλλά και σε άλλους κοινωνικούς χώρους. Δεν είναι ο τυπικός τρόπος με τον οποίο λειτουργεί και αντιδρά ένας άνθρωπος. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί και αντιδρά η Ειρήνη. Δεν γνωρίζω τι ακριβώς συμβαίνει. Μπορώ μόνο να υποθέσω ότι κάτι πάει πολύ χει. Είπα διάφορα σε αυτό το βίντεο. Ξαναλέω, είναι όλα υποθέσεις. Είναι όλα προσπάθεια να καταλάβω πώς μιλάει έτσι όπως μιλάει και γιατί αντιδράει έτσι όπως αντιδράει. Και όντως, όσο πιο γρήγορα εξιχνιαστεί αυτή η υπόθεση, τόσο καλύτερο για όλους μας. Και έχω λάβει πολλά μηνύματα, θα κάνω και άλλα βίντεο που μου γράφετε πώς νιώθετε. Κάποιοι μου γράφετε ότι στενοχωριέστε πάρα πολύ. Κάποιοι μου γράφετε ότι έχετε φτάσει σε ένα σημείο που νιώθετε ότι δεν αντέχετε άλλο να ακούτε τέτοια γεγονότα και είναι απολύτως κατανοητό. Κάποιοι ανησυχείτε ότι ο κόσμος πλέον έχει συνηθίσει στην αγριότητα. Ότι κανονικοποιείται τροποντινά. Ένας τρόπος λειτουργίας του ανθρώπου που δεν είναι και ο καλύτερος, δεν είναι και ο optimum. Δεν ξέρω ρε παιδιά, πραγματικά. Ξαναλέω στην κοπέλα, που δεν νομίζω παρακολουθεί το δικό μου βίντεο, τι να κάνεις. Εάν το έχεις κάνει, πήγαινε να παραδοθείς. Εάν δεν το έχεις κάνει, ζήτα οπωσδήποτε βοήθεια από ψυχολόγο. Οπωσδήποτε. Θα σου πω από ψυχίατρο, θα σου πω πρώτα από ψυχολόγο και θα σου πει ο ψυχολόγος αν χρειάζεται να πας σε ψυχίατρο. Αν μη τι άλλο για να αντιμετωπίσεις όλο αυτό που συμβαίνει. Δεν ξέρω παιδιά, πραγματικά. Είναι λύπηρα όλα αυτά. Σας χαιρετώ.